Ωραία. 30 λεπτά βγαίνουμε έξω. Πάμε άλλο. έξω. Με κρατάμε. Όχι. Πάμε παιδιά στο καταδελειμμένο ξενοδοχείο. Καταδελειμμένο ξενοδοχείο. Είπες το ακατά. Μπρο, έμεινε. Έπαθε αρεβίση. Πάμε μέσα. Την αγκαλιά σου, η καρδιά μου. Έχει σβήσει 9 δεκάτου. Περαστικά ένα πρεζάκι εδώ. Λύρες Σ' έρθει πριν αυτός. Τι δεν κάνεις εδώ! Ακουγόμαστε δίπλα. Σ' έρθει πριν ο άλλος μαλάκα που μας είπε άμα έχει ιδέα να προστάρεψει. Ναι. Κάτσε κάτω. Ξέρουμε το τέλος. Είμαστε φίλοι, ρε φίλε. Εγώ σας λέμε πάμε, ρε μαλάκες. Αν είναι κάποιος εδώ να βγει έξω. Είμαστε καλοί άνθρωποι. Θα σας πληρώσουμε. Αλήθεια. Είναι κάποιος εδώ πέρα. Κοίτα πάνε ρε. Μη σου πετάξεις και μια πέτρα ρε. Και πεθάνει. Είναι κανείς. Είναι κανείς εδώ. Κανείς δεν είναι. Πάμε. Μωρίς. Από δεξιά πάμε ρε. από μπροστά. Μην πας από εκεί να πεθάνουμε. Μην ξυπνήσουν κανένα, ρε μαλάκα. Θα βγει καμιά ρεπού. Τι ώρα είναι για να πάμε. Ας μαζεύονται λίγο. Πάμε μπροστά και είναι εκεί πέρα εκεί στις καλιάρες μου. Είναι πέντε παιδάκια. Μάγκες. Παιδιά πάνω εδώ. Όλα σπαθμένα. Φανταστείτε να είναι κακά παιδάκια. Έλα τώρα και κανείς. Έλα εδώ και Δεν πάω εκεί μέσα. ακούω φωνές. Τι λέει. Μαλάκα πήγε κοντά να ακούς. Πήγε κοντά να ακούς το παράθυρο. Βιάζουν παιδάκια. Εγώ λέω ότι είναι... Μαλάκα. Δεν τους χύψω άλλο. Μαλάκα, μα φύγουν. Πάμε ρε, πάμε. Πάμε. Μπρο. Να τι χέρι. Μαλάκα δεν είμαι να θέλει να πεθάνω. Ελπίζω θέλω να πεθάνω, μπρο. Ούτε κι εγώ θέλω να πεθάνω. Βοήθεια. Αλήθεια. Βοήθεια παιδιά, ελπίστε να με πάει μέσα. Άμα σκοτώσουνε. Άμα σκοτώσει να πεθάνω. Μπρο, κάτι ησυχία, χωρίς πλέον. Ακούς λίγο. Καλή ησυχία, μήπως ακούσουμε κάτι. Τα παιδάκια πάνε. Ακούς, κάνει μια Σκέψου γύρω. πουλί ήταν. Μπρο, Ναι. Έτσι καταλήγει κάποιος νεκρός. Τρίτο όροφο. Πάμε πάνω. όχι, Θες να πεθάνουμε. Πάμε. Πάμε. όχι. Θες να πεθάνουμε. Όποιος θέλει να πάμε να πατήσει ένα like και ένα share. 3.000 like πάμε. Άρα έχει καλό φωτισμό κι άβαρε. Πάμε. Πάμε εμείς μαζί. Να πάει πριν μπροστά. Ας το πάει μόνο τρίτο όροφο. Δεν θα πάμε το... Θες να γίνω εγώ καμεραμάν. Όχι, το έχω. Τον Ερβίς τραβά. Ερβίς πήγαινε μπροστά εσύ. 5 μέτρα μπροστά. 5 μέτρα μπροστά. 5... Μαλάκα... Άκου, θα πηγαίνουμε πρώτο άρθρο να το βλέπουμε όλοι. Πήγαμε από εκεί, έλα. Μπορεί να έχει καμπρεζάκι. Πρέπει να το δούμε όλοι. Τι ωραία, θα πεθάνει. Πες ότι έχει καμπρεζάκι. Πάνω. Και να μην αυτό ανεβαίνει με ένα λεπτά. Πρώτο άρθρο, εντάξει, όντως μπορεί να είναι. Πάμε δεύτερο. Όχι, μπρο. Εγώ χαίζομαι πάνω. Και εγώ δεν πάω. Δεν πάω, μπρο. Είμαστε λίγα άτομα. Για κάνε πρώτο βήμα, να δούμε αν μας θα πέσει κάτω. Μα φύγουμε, μαλάκα. Μα φύγουμε. Μα ναι, εγώ φύγω. Εγώ είμαι. Δείξε. Εδώ πέρα το ξενοδοχείο μου. Όλα. Χωρίς πλάκα. Δείξε το γιο. Το ανεβάσω. Λοιπόν, το ανεβάζω YouTube. Αν πάρει 1000 likes, Όταν πάρουμε 1000 like μπαίνουμε. μπαίνουμε. Τρίτο όροφο. Πάμε Πάμε πάνω. τρίτο όροφο, μάγκες. Πάνω εκεί.
5 άτομα. Άμα έρθει ο Γκιόντ και άλλος ένας. Θα έρθει και όποιος κοιτάει. Βασικά κοιτάξει και τις χιές της. Κοιτάει και τις χιές της. Μαλάκα, δες λίγο πως είναι εδώ. Και ήταν καν βράδυ ακόμα. Μέσα είδες πως ήταν. Μα λέγα μέση είχε σκοτώσει. Σίγουρα. Δεύτερο όροφο έχει σίγουρα κάποιον. Ή τρίτο ξέρω. Να φωνάξουμε κάτι να μάθουμε. Εκεί μέσα. Σκάσε ρε μαλάκα, να πάρω την άκρη. Ακούς! Γίνεται να πεις όλοι μας μαλάκα. Δεν είναι κάμερα. Θα πάταγε. Θα πάταγε. Έλα. Ρε μαλάκα, αυτοί φοβούνται, κάνουν ησυχία ρε μαλάκα. Κοφλάκ. Φαντάσου Πάμε να μέσα. Το πάμε γέλιο. ναι. Τι ώρα. Εκεί πέρα. Πήγαινε μόνος. Είναι μόνο. Θα γάμεις μαλάκα. Γιατί τόσο χιές της. Μαλάκα, εκεί μέσα θα βρούμε κανένα πτώμα. Μαλάκα, κατσικάτω. δούμε ρε μαλάκα. Σίγουρα έχει πτώμα ρε μαλάκα. Είμαστε πέντε ρε. Εγώ σε που βγήκα έχουμε. Πάμε προς άλλες. Θα με δει Πάμε καμιά... όντως ρε μαλάκα. Θα με δει καμιά πρώην με εδώ πέρα. Όχι. Ναι, ο γκομενιάς ρε. Ο κοβενιάρης ο Ρούσης ρε. Έχει ντόμινες πολύ. Εδώ μέσα είναι. Έχω πολλές μπρο. Βάλε φάκο μπρο. Για άκου, τι ακούγεται. Σατανιστές. Ακούγονται Μαλάκα, όντως. από τους σατανιστές. Κάτσε μας πατσικά αμάξι μαλάκα, δεν Γιατί άκρη. έχουμε τους σατανιστές εδώ πέρα. Πώς είναι αυτό το πράγμα. Πίνει μπάφο. Και ξέρετε ότι υπάρχουν εφαρμογές όπου λένε τέτοιο. Ναι, αλλά δεν τα ξέρουν όλα. Και πάλι. Μπορεί να μας... Είχα δει μία και τέτοιο. Σε έβγαλε Αθήνα. Αθήνα. Ναι. Ρε, βάζεις τέτοιο, βάζεις όριο. Στον τον Άτικα αυτό. Αυτό λες. Και πού. Όχι, λέω όλα τα... Ρε, γενικά σου λέω. Όλα στις χώρες. Γενικά στην περιοχή μας. Εδώ. Στην περιοχή μας δεν μου έβγαλε. Από Λουτρά με όσο. Δεν μου έβγαλε. Ποιο πράγμα. Και εγώ νομίζω ότι το Ποιο. Αλλά εγώ νομίζω είχα βρει. Τι. Κίζλε. Και κατά και καλά. Πού ρε. Πάμε δεξιά. Όχι. Για πάμε. Πάμε. Όντως πάμε. Πάμε. Σε πώς πάμε. Τι. Χαμογελάς. Κι εγώ. Μαλάκα. Άσπρη είστε. Μαλάκα. Είτε από την Ποκότα, πέρα το παρτίτικα. Να σου πάταγα ένα σφαλιά, μαλάκα πίσω. Πολλά πλάνα. Μαλάκι πετάει μια αρκούδα. Εγώ να φύγουμε. Εγώ λέω να Τσακάλιξα. να μας πιάσει. Είμαστε 3 άτομα, τι. Και εσύ τα δίνεις. Εντάξει, ο Τσάβο να τρέξει, μπορεί, εγώ δεν μπορώ. Μπρο, έχω φουσκώσει από τη σπράιτ, έχω μεθύσει, ναι. Κι εγώ μπρο. Ο άλλος ήδη μόνος. Είναι μπάθο. Και οι μάγκες έχουν να σας πω κάτι. Αυτό το ποτάμι δεν καταλήγει πάνω. Έχω να σας πω κάτι. μάγκες. Εγώ και εσύ. Έχω να σας πω κάτι. Τι. Συναμονή. Σας φάω ένα γιατί θέλω να σας φάω στο πίσω. Όντως πάμε. Πάμε στο μαλάκα. Πάμε πίσω ρε μαλάκα. Πάμε πίσω ρε. Πάμε πίσω ρε. Πάμε πίσω ρε μαλάκα. Πάμε πίσω. Ρε ακούστηκε να μου. Πάμε. Πίσω πάμε ρε. Ρε μαλάκα, τι να κάνουμε ρε μπρο. Ρε μα μην είσαι χέστης, έλα. Δεν έχει τίποτα εδώ. Μου έχει πει να πάμε στα πιο εκείνα μέρη ρε μάνα. Δεν έχει τίποτα εδώ πέρα. Δεν έχει κανένα. Έλα τον παίξω. Είναι εδώ, είναι φύση εδώ. Φύση, φασίσει. Κατάλαβε. Φύση, φασίσει. Ωραία, και εγώ τα είδα, μαλάκα. Ναι, τα είδα. Χέστηκε πάνω του. Πάζει. Μαλάκα, φίλε. Και εγώ σε γάμισα. Ας σπίτι είναι ρε μαλάκα. Ξέρω. Ρε μαλάκα, μη μου κάνετε τέτοια τώρα. Το πάτωμα κοιτούσα εγώ και λέω τι αυτό ρε. Όχι, τι γίνεται. Αλλά δεν τους εκεί πέρα τι είναι. Κορμός ή σκυλίδι. Δεν θα είναι. Θα είναι. Κάνει έτσι. Στο σπίτι ρε. Χέστηκε. Έχουμε 2 δρόμους. Πού θα πάμε, από το καλό ή το κακό? Πίσω. Από το κακό. Πίσω. Όντως πάμε πίσω ρε Πού μαλάκα. να πάμε μαγιές, αριστερά ή δεξιά. Πίσω. Είδα και κάτι κόκκινο. Πού είναι. Νομίζω γελάς τώρα. Δεν υπάρχει επιστροφή. Αλήθεια μπρο, πάμε να τον παίξουμε. Δεν παίζανε αυτό στις ταινίες. Μαλάκα.
Θα πεταχτεί κανένας μαλάκας από εδώ πέρα, γαμηθούμε τώρα. Ρε μαλάκι, βάσος είναι, τι Ξέρεις, τα περζούνια έτσι κάνουν, έχουν τρελαστεί και να περιμένουν να πεταχτούνε. Όντως. Πιο κύριο μέρη. Και σου βγαίνει ένας κλόν Πάμε πίσω, μαλάκα ρε. από το πουθενά. Τους πάμε πίσω να το αφήσουμε μόνο. Είναι μαλακίες αυτό. Ρε στο TikTok πώς νομίζω ότι γίνονται αυτά. Αυτή μα... Μπρο, τους πάμε. Τι νομίζω ότι τους πληρώνουν χιλιάρικα. Και εγώ θα μείνεις μόνος του. Εκεί θα σε Και φάνε όταν όλοι. πας μόνος είναι χειρότερο. Ή θα πεθάνουμε όλοι μαζί ή θα πεθάνουμε... Όχι εντάξει πλάκα. Μαλάκι, δεν φεύγουμε. Εκεί βραγιά μα, εδώ πέρα έχουν φάει έναν άνθρωπο. Nike μαλάκα. Έχουν φάει έναν άνθρωπο. Νομίζω κάνει reselling εδώ πέρα. Εδώ πέρα νομίζω τα αλλάζουνε, ξέρω. Πήρανε σουτιέν εδώ και έδωσαν το Nike το βρακί. Ρε μαλάκι, δεν φεύγουν. Δεν ξέρω. Φύγουμε. Μπρο, πού πάμε. Πάμε πίσω, μπρο. Πάμε άλλο λίγο και μετά παίρνουμε τον μπουρ. Σπίτια έχει ρε μαλάκα, τι. Απ' την άλλη έχει σπίτι εδώ, έχει αρχίδια. Εδώ Εδώ εσύ. σκέφτομαι ότι πλέον είμαστε έξω από το σπίτι σου ρε μαλάκα, εκεί κάτω. Δική σου την πράγμα. 5 χρόνια. Πού πας, Πάμε κάτω. πάμε, δεν έχει από πάνω. Εδώ πέρα είναι το ποτάμι. Τι να μας Πάμε κάτω, μέχρι την παραλία. δεν περνάμε τώρα, δεν έχει φως εδώ πέρα. Τότε θα γίνει γεραπούτη. Δεν βλέπεις, Εδώ θα κάτσουμε, ωραία. στο λέω. Θα χαθούμε όλοι. Έχω, άκουσε εδώ. Πρόπερση ήμουνα... Έχουμε σταμάσει. Είναι για τα χωράφια ρε βλάκα. Αγαμούνται. Είναι για τα χωράφια. Από εδώ γιατί πάμε, ρε. Άκουσε εδώ, story time. Πάμε, Story. story time, TikTok. Hello, fine. Hello, όλοι friends. Ρε μαλάκα. Πρόπερση, I have to tell you that. πρόπερση, άκουσε εδώ, άκουσε εδώ. Πού να πάμε. Θα χύσω μαλάκα. Άκουμε. Πού πάνε δηλαδή. Πού εκεί. Είσαι αυτή σαν. Άμα κάτι από πίσω τι θα κάνουνε. Αλήθεια, μαγε. Πάμε, ρε μαλάκα. Να βρεθεί κάπου. Έλα, πάμε. Μα την Παναγία και κάτι να κουνιέται πίσω. Κάτσε λίγο. Μα το Χριστική Σκάσε. Τα ακούς αυτά που κάνει πασαμπάντου μου. Αυτό σου λέω. Μπρο, τι είναι αυτό ρε. Πίσω μα την Παναγία είδα κάτι. Μπρο, Πάμε φύγουμε όντως. Ρε μαγε, δεν έκανε 4, τι σας έχω κάνει. Αλήθεια. θα βρούμε κανένα σατανιστή. Εδώ πέρα έχουν τη σατανιστή να ξέρεις. Μα εδώ. Έρχονται στο δάχτυλο. Εδώ, δε. Κοίτα, εδώ, Κοίτα στο... εδώ ρε μαλάκα. Εδώ στο Ερβίς, δάχτυλο έλα. παίρνουν ξύλα να ξέρεις. Μαλάκα. Μαλάκα. Έχει άνθρωπο εδώ κάτω. Μασικά. Πάμε. Ερβί. Άσο, γεια σου. Μαλάκα. Ωραίο βίντεο στο YouTube θα είναι αυτό. Σήμερα κάνω μαλάκι. Ο Ρούς έφυγε μαλάκι. Μαλάκι. Πεθάνει. Κάπου έχει πάει. Η αριστερά έχει δεξιά και θα πεταχθεί. Μαλάκι θα χαθεί ρε. Ένα κάτω. Η αριστερά έχει δεξιά. Κάπου εδώ θα έχει κάτσει. Θα πεταχθεί για πει. Ή θα έχει φύγει όλα ευθεία όντως. Δεν ξέρω. Μαλάκι εδώ το βράδυ σίγουρα έρχονται, ξέρεις. Όχι ρε. Είσαι ξενοδοχείο πανίδο. Κάτω. Και εδώ τι είναι ρε μαλάκα. Κόκα. Εδώ είναι πλέον ζάω. Τι κάνεις τώρα. Πρέζα. Δεν έχεις που να κάτσεις μαλάκα. Τι που να κάτσει μαλάκα. Αυτή τη νιάτα. Πρέζα θέλω να κάνω. Έλα κάθονται κάπου ρε μπρο. Κάπου κάθονται. Έχει κορμούς δεν ξέρω εγώ πρέπει να... Δεν κάθονται έτσι. Το έχω ζήσει αυτό. Ω μαλάκα πολύ καλός καμεραμάν είμαι μπρο. Πού το βράδυ τώρα δεν φαίνεται τίποτα.
Εδώ είναι, ξέρεις. Όλη ευθεία βρήκε. Δες πώς φαίνεται έτσι το βράδυ, σκατά. Πώς είναι. Έχει φύγει, ο μπρο έφυγε όντως μετά εκτός εδώ. Χέστησε αυτός, δεν έχει. Έφυγε όντως, μπρο. Είναι πίσω. Μαλάκα, δες γάμο πόσο γαμάει. Δεν είναι μπροστά, μπρο. Πού είναι ρε μαλάκα. Είναι, να του είναι. Γάμο το τρώω. Δεν είναι μαλάκα. Κρυπάω. Πάμε τέτοιο. Πάμε στο τέτοιο, μπρο. Όχι μπρο. Έλα ρε μαλάκα. Τι να κάνω. Τι να κάνω. Σπίτια μου. Άκου. Καθόμαστε κάπου. Βλέπουμε παραφυσικά φαινόμενα. Και παθαίνουμε. Πάμε κάπου να δούμε παραφυσικά φαινόμενα. Και αμέσως μετά, άμα γουστάρουμε και δεν είστε χέστες, πάμε τέτοιο. Τι το μάμι παίρνει το Πάμε μάμι. στο... Μάνα μου παίρνει, πάμε. Τον πήρε η μητέρα του τον Ελίσσα, θα το κάνω από όλους. Με κάνει εξώ. Μάκης έτσι εδώ total black, ο μαύρος. Εδώ έτσι. Πού πατρώ. Εδώ με το Σπύρο. Πάει. Κάνει αυτός ο τρελός εκείνος εκεί. Τι είναι αυτός. Αλβανός! Θα μας κλέψει. Αφού μάνα. Μιλάει με Μπρο, κάτι κουνήθηκε. Μπρο, η πούτσα μου εδώ. Ελβίς! Θα σε φάνει λύκη ρε. Α, μιλάει με τη μάνα. Να μας δουν εδώ, μάλλον. Θα νομίζω ότι κάνουμε τίποτα. Αυτοί τι κάνουν τώρα τέτοια ώρα, πού πάνε. Πού πάνε τέτοια ώρα αυτοί. Τα πιτσουνάκια. Μπρο, για πρέζα πάνε. Νομίζω αυτοί σταμάτησαν για μας. Για πρέζα πάνε. Λες για μάλλον. Για πρέζα πάνε. Λες. Δεν είδαμε και ποιος οδηγάει. Ή για μάχης έτσι περίεργο. Ναι, φανάκα. Γκρι αμάξι. Μάλλον τον Ελβίζερ. Γκρι αμάξι, σεντάν. Σεντάν, γκρι αμάξι. Να βλέπουν εκεί πώς να έχει. Σου να ζει. Κοίτα πίσω. Ευχαριστώ. Πάμε εκεί πάνω. Όχι σήμερα. Not today, maybe another day. Πάμε από εδώ. Μια μάγα πάει. Πάμε εδώ. Πού πάμε. Πάνω στο μπένζο. Τι να κάνουμε. Καπελοστραβό, εσύ αμαστούρα. Πάμε μόλι μαλάκα εκεί. Από εδώ. Έλα πάμε. Ω, είδα μάγα. Μάλακα Ελβίζ. Πολύ αλήτης. Προσπαθούν να ξεπεράσουν όλους τους φόβους. Άμα πεθάνεις. Άρα έχει θέση. Θα ανεβάσω το YouTube. Το είπες. Θα το ανεβάσω στο YouTube στο βίντεο. Γαμώ το. Γενικά όχι λέει, δεν σου λέει. Το άσε ρε. Είναι θέση. Είναι σίγουρο. Το μπρο. είπε. Αποδέχτηκε. Εγώ πάω τουλάχιστον, εσείς δεν πάτε. Δεν πήγαμε. Δεν πήγαμε. Πήγες, όχι. Δεν πήγαμε. Τι είσαι χέστης. Δεν πήγαμε μέσα. Φύγατε πίσω. Δεν πήγαμε μέσα. Φύγατε πίσω. Δεν πήγαμε μέσα. Πήγαμε ρε μαλάκα. Εντάξει, τώρα τι να είναι. Είναι θέση. Λες και δεν Είναι καταλαβαίνεις τι θέση. Είναι γίνεται. μαλάκα. θέση. Γεια σου παιδιά. Λες και δεν καταλαβαίνεις. Μαλάκα δεν έχεις. Απλά γίνεται κάμερα ρε μαλάκα, τι κάνει αυτός. Μάλιστα σέρπιρα. Να μας βλέπουν λίγο. Όχι δεν μασάω. Ω, πανστέλινος. Εδώ μιλάει. Το πάω στο YouTube να τον βάζω παραφυσικά παιδόμετρα. Παραφυσικά. Παραφυσικά παιδάκια. Να όντως μαλάκα. Παραφυσικά παιδάκι. Ο Κέβο, ο Ρούσης Γιόνι. και ο Ερβές Ερβές. Πάμε να εξερευνήσουμε. Δεν είναι δώρο. Θα το βάλουμε, θα έρθει από τα επόμενα επεισόδια. Πάμε Σήμερα έχει έλλειψη από μια πιο παλιά περιπέτεια που είχαμε κάνει και ήταν πολύ σοβαρό όταν βαθμός. Πάμε να εξερευνήσουμε το κατελημμένο Το γήπεδο. καταδελειμμένο μπέντζ που αύριο έχει πάρτι. Σήμερα έχει. Μαλάκα αυτό είναι πτώμα να ξέρεις. Πάμε στο παλιό γήπεδο, τι να έχει άραγε. Τίποτα δεν έχει ρε μάνα. Τι να μάνα σας βάρανε. Α, εδώ χωρίς διαδίκηση. Και εγώ. Όχι. Πάμε μέσα. Για δείξεις μέσα. Στα αποδυτήρια κάποιοι μένουν σίγουρα. Μαλάκα, παντού μαλαγές. Παντού μαλαγές. Έλα, μπες μέσα. Έλα, μπες μέσα. Μπες μέσα. Έχει χτύρι. Έχει χτύρι. Να εισηχτήρι.
Δεν έχει μια μικρή πόρτα. Ρε, μάλλον. Ναι, έχει. Αυτό δεν Να τη. Κάνε γάμο την πόρτα. Η πόρτα. Αυτό είναι μικρή πόρτα. Μπαίνω από την τρίτη πόρτα. Μπαίνω αμάξι. Η τέταρτη πόρτα. Ναι, από εδώ είχα έρθει και έκανα αν. Καλά πήγες. Έκανε ναι. Σε σοβαρά να πέρα. Σε βαράνε. Μισό να Τι? Γιατί δεν σε βαράνε. Αυτό είναι γήπεδο για... Πάρε. Εγώ μου παίρνω και νιώθει τάφ. Εγώ με το κινητό του Ερβής εδώ. Του Ερβές. Πάρε μάλλα. Στηρίσαμε. Κλέψω και τα δύο κινητά μου, αλλά θα κλέσουμε. Το ένα το έχω χάσει, δεν ξέρω που είναι, μου είπε. Μακάρι αυτό που... Με κάνει να γίνει ότι θα γελάω, βλάβα, σου πήρε. Τι Δεν αυτό. έχω μπαταρία, μιλάω, βλάβα. Όντως. Ναι. 4 τσιγάρο. 3 έχεις. Πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Γιατί να πάμε εκεί. Ναι, πάμε. Πού θα πάμε. Πάμε άλλον. Εδώ μου βάζει το φως μέσα στα μύτρα μου. Μιας καμαρών. Να με αγαπάς. Να με μισεί. Και με... Τρέψουμε για να δω τώρα που σκάφω. Εδώ Σπίτια. πάνω στο σπιτάκι το παλιό. Προτιάστο. Κάτι γυαλίζει. Μπρο, κάτι γυαλίζει, βλέπεις. Το βλέπει. Κάτι κοντένινες. Κάτι είναι μπρο. Όνα. Και θα είναι μόνος θέλεις. Α, το μπες ρε. Όχι. Δεν είναι αυτό. Μπρες. Να το. Εκεί πιο μέσα. Πάρε μαλάκα, πείτε μου δεν βλέπω γάμο. Τρακάρ, μπρο, στο βουνό εκεί πρέπει να πάμε. Τώρα. Μαριά μας. Δεν είναι σχέση. Το λέει όχι. Θα πήγαινες ρε μαλάκα. Θα πήγαινες. Ο Κέβο ρε. Δεν συνέπει ότι με σχέση. Α, η πόρτα ρε. Λέει ο Κέβο. Δεν θέλω ρε. Ανοιχτά είναι. Κλείσει είναι. Μαλάκα, πού βρεις. Βρίσκε πάνω. Κάνα Όχι, έχουν βάλει σύρμα. Νομίζω, Κάνα να τη βγάλω. να της ρίξω μία. Αυτό το κάνω. Κάτσε ρε, έχουν βάλει. Ανάκρα. Κανάκρα να της ρίξω. Έχει σπίτια, μην κάνεις. Τα αρχίδια μου. 22 λεπτά βίντεο. Να το. Λοιπόν, παιδιά, πήγαμε στο παλιό γήπεδο. Εδώ πέρα έχει... Εδώ έχει κάτσει ο Κρυσανάλο. Φάδισμα του Μαραντόνα. Εδώ είχε παίξει ο Μαραντών και είχε γονατίσει. Είχε Και γονατίσει, μας έχει βάλει- Και έβαλε μας στην έχει γλύψει τα αρχίδια μου. Καλό το γήπεδο. Εδώ, Εγώ εκεί θέλω να μια παίξω φορά. μπάλα εδώ μέσα. Έχω Δεν παίξει. φαίνεται τίποτα. Έχω παίξει το παιδί. Αγώνα λέω εγώ. Έμα. Εγώ να πεθάνω. Όλο άμα γήπεδο πέθανε. ήταν. Ωραία. Είναι σε καλή θέση όντως. Αλλά αν το φτιάξουμε, αν το φτιάνω, αν το πετάω. Θα το πάρει κάποιος ξέρω. Εγώ έχω μάθει. Και σπίτι είναι ωραίο Το ξέρω. έχω να κάνεις. μάθει αλλά πριν το πολύ καιρό, πριν κάνα πεντάμινο. Τουλάχιστον. Πριν κάνα πεντάμινο. Ότι τον νοικιάζει, έτσι πουλάγανε. Ότι η Αλμυρή θα φτιάξει ομάδα. Μαλακίες, δεν Σε έχουν αυτό το παιδιά. γήπεδο. Δεν έχει παιδιά. Έχει μάνα. Ποιος θα έρθει. Σε αυτό το Εδώ γήπεδο. ρε μαλάκα με το ζόρι είμαστε 20 παιδιά ρε μαλάξη στο γαλατάκι. Τι θα έρθουν εδώ πέρα. Εντάξει, ποιο το ζόρι. Με το Ρε ζόρι. αντρικό θα φτιάχνανε. Τι παιδικό. Τι αντρικό. Πού συμπάμε Τι σύρε. θα φτιάχνεις πρώτα ρε μάλλον. Πού πάτε ρε. Ξέρω. Τι βρώμα έτσι εδώ ρε μάλλον. Μαλάκα άμα σταματήσει στο πόρτα έχουμε πει. Αυτός θα σταματήσει πάνω. Εμείς θα κάνουμε και εδώ ότι είμαστε αυτό. Θα πάμε εκεί μέσα γύρω και μετά θα προσπαθήσει αυτός να μπει μέσα. Θα Θα τρέξουμε. το βγάλω έξω. Θα τρέξουμε, θα βγούμε από εκεί, θα πάμε κάτω, θα κατέβουμε εκεί, θα κρυφτούμε λίγο. Πολύ εύκολα. Θα κρυφτούμε λίγο, θα φύγει αυτός. Πάμε στον πάγκο ρε. Θα πάω λεπτά στο βουνό μάγκες τι θα πεθάνει. Λες και θα γίνει βέβαια. Το φεγγόρι. Είμαι με το τέτοιο με το μάγκη εδώ πέρα. Το Τι γύρω. κάνεις ρε μαλάκα. Τι έγινε. Πετάει σκουπίδια Αλβανός ρε. Αλλά ναι. Πετάνε σκουμπίδια δηλαδή. Τι είναι. Ποιος πετάει σκουμπίδια. Δεν τρέπεστε λίγο. Δεν ήταν ένας Αλβανός εδώ πέρα πριν λίγο. Ναι, εγώ είμαι. Τι λέω αυτό εκεί πέρα. Ποδητή. Τι αυτό. Νυχτερίδα. Νυχτερίδα. Πού ρε. Τους έπεσε κάθε μια σε κάθε μια έπεσε κάθε. Μουσικός. Αυτό εκεί, αυτό εκεί. Το είδαμε. Μπρο κάτι έχει. Κάτω. Μπροστά δείξε ρε. Όχι μας. Είναι ο... Φέρε το να τραβήξω. Άστα. Φέρε το εγώ λίγο. Τον τραβήξω. Λίγο. Τι ψερβείς. Σε γαμάει τι. Δεν είπα κάτι ρε μαλάκα. Έμπολα εγώ και σε μπαίνω. Ρε μαλάκα. Δεν θα μπούμε μέσα. Τι σχέστες μάλλον. Λες και έπρεπε να μπούμε με την Το δικό μας είναι καλύτερο για αυτό. Εγώ και δεν μπαίνω. Αυτά έχετε δεν πρέπει να τα πάμε πάνω. Δεν φοράνε. Έχει φως μέσα. Ρε και δεν το θα πω και φως μέσα. Δεν έχει. Έχει. Ρε μπρο είναι... Ρε εγώ λέω ότι έχει. Θα μας Έχω μπει πέφτουν. μέσα το ξέρω. Όχι. Έχω μπει ότι... Όχι.
Ποιο μαζί. Εδώ πέρα κρεμάνε τα αυτιά μου. Εδώ πέρα έρχονται. Το ξέρω. Ναι. Για περπάτημα. Έλα ρε. Ναι, εδώ πέρα έρχονται. Ερβίς, θα πάει εκεί πέρα. Δεν έχει τίποτα. Ναι, καλά. Τώρα δεν είναι. Να το αλέθω ξέρω. Όπα ρε. Έχεις καμιά μπάλα. Ω! Βα! Γκολ. Βα! Ρε, πότε ρε, από την άλλη πάμε. Όντως είναι. Έχει πόρτα ρε μαλάκα. Είναι κλειδωμένη ρε. Όντως. Μαλάκα και το είδε μας. Μαλάκα μας είναι εκεί ρε μπρο. Ρε μπρο. Πώς είναι να μην το είδαμε. Πάμε να φύγουμε, εγώ τώρα πάω σπίτι. Τι Έχω σπίτι πολύ σου, δρόμο. Σπίτι σου ρε μπρο. Ναι, να πάω σπίτι. Δεν καν. Πάμε να φάω. μπούμε. Πάμε να μπούμε στο τέτοιο. Πάω να φάω. Θα μας δεχόντρε. Πάω να φάω. Πίτσα. Χαμόγελάω. Θα πάω να πάρω μια πίτσα να τη φάω. Ο Ερβίς θα φάει τα αρχίδια μου. Θα παραγίνω μπέργκερ. Για Τα μένα. αρχίδια μου. Εσύ να γλύψεις από τα χείλια μου. Ρε, τα αρχίδια είναι δικά μου ρε πλάκα. Άντε. Θα στα δώσω μόνο. Θα του πω του κέβου. Εσύ μου τα γλύφεις τα αρχίδια. Εντάξει, Άντε. σου πω μπέργκερ. Ναι ρε μαλάκα. Μπέργκερ με τα αρχίδια μου. Μπέργκερ με τα χίσια και τα σκατά του Ρονάλντο ρε μαλάκα. Τι λέει αυτό ρε Μαλάκα 26 βίντεο μπρο. 26 λεπτά. Στο βούτσο. Όχι μπαίνουμε. Να μην κάνουμε ρε. Πάμε μπούμε. Φοράστε είναι μαλάκα. Μα με βιντεοσκοπή. Πριν Τι σέβεσαι, βιντεοσκοπή Κέβο. σου Ρώμα παππού. Βρωμόπα που λέει το Κέβο Ερβίς. Μην το παίζεις Ρώμα παππού. Συγγνώμη. Βλέπεις τα κοριτσάκια και το παίζεις Ρώμα παππού. Γελάει, το κάνει. Αλήθεια. Ρουστικάνς μαλάκα. Τι ρε. Είσαι παιδόφιλος. Είμαι. Όπα ρε, θα μας πατήσει. Ρε μαλάκα, εγώ που έχω παιδιά φίλους, δηλαδή είμαι παιδόφιλος. Πώς πλάι. Είσαι παιδής. Άρα είμαι παιδόφιλος. Κάνε έτσι ρε. Θα πάρει ένα τρακάρισμα μπροστά μας να γίνει την έχουμε εκεί. Ωραίο θα Σε ήταν. γελάμε. Ωραίο θα πεθάνει κάτι. Πού μαλάκα. Πάμε για 5 λεπτά τουλάχιστον. Όχι. Γιατί να πάμε. Γιατί όχι. Αυτός αργούταν η μαλάκα μέσα μας γαμούσε ρε μαλάκα. Τι από εδώ ρε μαλάκα πεινάω. Ο Γιώπης πιστεύω θα μπαίνει. Εγώ άμα είχε έρθει τον Γιώργη εγώ θα έμπαινα. Κι εγώ ρε. Ναι ρε χέστε. Ρε μαλάκα, τι 3 άτομα να μπούμε. Μαλάκα, Θα το άλλο του πρεσβάνι μπορεί να έχει μαχαίρι ρε Θα μαλάκα. πεθάνουμε. Εντάξει. Ρε μαλάκα, Θα έχει κανένα μαχαίρι μας να χειρώσει ρε. άμα ήταν ο Γιώργης μια χαρά θα μπαίναμε Θα εγώ μια βουλάξω χαρά. 18. Πάμε τώρα εκεί μαλάκα. Μπρο δεν βλέπω μέχρι εκεί, τι λες. Ήταν, αυτό σου λέω. Ναι ρε πήγαινε όσο. Εγώ βλέπαμε, ήταν σκυλί κάτω. Γάτε. Είσαι μάλακας τώρα. Δεν φοβάσαι τώρα. Τώρα δεν βλέπω ούτε κάτω μπρο. Σειρά χειράκι είστε ρε μαλάκα. Το πούτσο μου πιάνω ρε μαλάκα, δεν είναι το χέρι. Δεν είναι το χέρι μου ρε μαλάκα. Όπως το ρωτήσατε. Το πούτσο μου είναι.